Γεια σας, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα podcast του Generate. Το Generate είναι ένα πρόγραμμα Erasmus+, το οποίο στοχεύει στην ενίσχυση της συμμετοχής των κοριτσιών στην επαγγελματική εκπαίδευση και όχι μόνο, κυρίως στα επαγγέλματα τα οποία θεωρούνται στερεοτυπικά ανδροκρατούμενα. Σήμερα θα συζητήσουμε για τις μελλοντικές τάσεις τα επόμενα χρόνια στην Ευρώπη σε σχέση με την ενσωμάτωση της διάστασης του φύλου στην εκπαίδευση και έχουμε μαζί μας την Ιωάννα Σούκα, η οποία είναι ειδικός, θα πούμε. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πολύ και εγώ που υπάρχει έτσι δυνατότητα για να συζητήσουμε για αυτά τα πολύ σημαντικά θέματα. Θες να μας πεις δύο λόγια για σένα, για να σε γνωρίσει και το κοινό? Φυσικά, εγώ εργάζομαι τώρα ως αναλύτρια ενεργειακής πολιτικής, οπότε γενικά έχω έτσι αρκετή εμπειρία και hands-on σε θέματα καθαρής ενέργειας και βιωσιμότητας. Έχω σπουδάσει ηλεκτρολόγος μηχανικός και μηχανικός υπολογιστών στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, οπότε είναι έτσι ένας κλάδος με μεγάλο ποσοστό, ας πούμε, ανδρών σε αυτό. Και είχα εξειδίκευση στον τομέα ενέργειας, οπότε κάπως έτσι από τότε μέχρι τώρα με ακολουθεί γενικότερα το ζήτημα το περιβαλλοντικό, το ενεργειακό και το θέμα έτσι, της καθαρής ενέργειας και των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Οπότε χαίρομαι πολύ έτσι να συζητήσουμε και παραπάνω σχέση με αυτό. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή. Να ρωτήσω, είμαστε τώρα στο τέλος του 2025, σε λίγο θα είμαστε στο 2026. Τι πιστεύεις ότι τα επόμενα χρόνια θα επηρεάσει περισσότερο από κοινωνικές ή τεχνολογικές εξελίξεις το κομμάτι της ενσωμάτωσης της διάστασης του φύλου στην εκπαίδευση, ας δούμε συνολικά? Λοιπόν, σίγουρα βιώνουμε αρκετές αλλαγές τα τελευταία χρόνια και μάλιστα και οι εξελίξεις όσον αφορά το κλίμα και το περιβάλλον και την ενέργεια έχει φέρει έτσι πολλές αλλαγές με την έννοια του ότι έχουν δημιουργηθεί πολύ περισσότερες ανάγκες και πρακτικά, δηλαδή και δημιουργία θέσεων εργασίας, όχι μόνο στον τεχνικό κλάδο, σε πολλούς διαφορετικούς κλάδους, γιατί πλέον έτσι μιλώντας και για την καθαρή ενέργεια δεν μιλάμε μόνο για μια τεχνική σκοπιά αυτού, αλλά πλέον υπάρχει μια πιο ολιστική προσέγγιση σε αυτό, δηλαδή και στο θέμα της ενέργειας μιλάμε πλέον για μια ενεργειακή μετάβαση που γίνεται με όρους δικαιοσύνης, κοινωνικής, περιβαλλοντικής. Επομένως πλέον και ο κλάδος αυτός αρχίζει και αναπτύσσεται πολύ και γίνεται πολύ πιο παραγωγικό το ζήτημα το οποίο αντιμετωπίζουμε. Προφανώς αυτό έχει και ένα αντίκτυπο στην εκπαίδευση. Όχι μόνο γιατί χρειάζεται να εξελιχθεί το ζήτημα της εκπαίδευσης ακριβώς για να προσεγγιστούν όλα αυτά τα ζητήματα και να υπάρχει εκεί εξέλιξη και τεχνολογική και από άποψη αντικειμένου και εκπαιδευτικού περιεχομένου. Αλλά σίγουρα όλα αυτά, μιλώντας και για όρους δικαιοσύνης και κοινωνικής δικαιοσύνης, προφανώς δεν είναι μονοδιάστατο το θέμα, δεν είναι μόνο το περιβάλλον, το κλίμα, είναι και η κοινωνία μέσα σε αυτό, όπου εκεί μπαίνουν πολύ και τα θέματα του φύλου προφανώς. Επομένως, μιλάμε για μια πιο πολυδιάστατη προσέγγιση της δικαιοσύνης και προφανώς εκεί μπαίνει και το θέμα της ίσης αποδοχής και συμμετοχής και των φύλων στα ζητήματα αυτά. Και σίγουρα όλα αυτά επηρεάζουν και τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζουμε τη συμμετοχή των γυναικών στα θέματα της ενέργειας. Επομένως, οι εξελίξεις της κοινωνίας, οι πολιτικές, οι περιβαλλοντικές, οι κοινωνικές, σίγουρα επηρεάζουν και τα θέματα τα εκπαιδευτικά. Η τεχνητή νοημοσύνη τι ρόλο έχει σε αυτό? Υπάρχει κάτι, ας πούμε, που τώρα που ζούμε έτσι πιο έντονα στην εποχή του AI, το οποίο μπορεί να επηρεάσει και να αλλάξει τον τρόπο, ας πούμε, που διδάσκουμε τους μαθητές? Υπάρχει περίπτωση να μπορέσει να χρησιμοποιηθεί θετικά, ας πούμε, σε σχέση με την ενσωμάτωση του φύλου? Είναι κάτι το οποίο, ας πούμε, και εσύ προσωπικά γνωρίζεις, το έχετε σκεφτεί, είναι κάτι το οποίο σε έχει απασχολήσει? Σίγουρα και αυτό είναι μια τεράστια εξέλιξη έτσι, που ήδη έχουμε αρχίσει να την βιώνουμε.
Υπάρχουν αρκετές ανασφάλειες που δημιουργούνται σε σχέση με αυτό και σε Ναι, θέματα εργασιακά. Σίγουρα μπορούν να υπάρχουν αρκετές δυνατότητες που μπορεί να δώσει αυτό. Άλλωστε, η τεχνολογία αναπτύσσεται και από τους ανθρώπους, οπότε προφανώς από μόνη της φέρνει κάποια καινούργια χαρακτηριστικά και στοιχεία, αλλά δεν πάβει να ελέγχεται σε κάποιο, τουλάχιστον μέχρι τώρα, και από τον ίδιο τον άνθρωπο. Επομένως, οι αποφάσεις που λαμβάνονται σε σχέση με αυτό σίγουρα επηρεάζονται σε μεγάλο βαθμό και από τον ίδιο τον άνθρωπο. Από εκεί και πέρα, σίγουρα μπορεί να προσφέρει κάποια εργαλεία όσον αφορά την εκπαίδευση για να εξελιχθούν ναι, θέματα και ζητήματα και εμπόδια που μπορεί να υπάρχουν εκεί. Παρ' όλα αυτά δεν είναι πανάκια, δηλαδή δεν μπορεί να αφαιθεί στην σίγουρα. άκρη η ανθρώπινη αλληλεπίδραση σε σχέση με όλο αυτό, η κριτική σκέψη και προφανώς άλλα ζητήματα που αφορούν την ενσυναίσθηση, την συμμετοχικότητα, τη συνεργασία. Δηλαδή όλα αυτά είναι ζητήματα πάρα πολύ σημαντικά, τα οποία χρειάζεται να αντιληφθούμε ότι είναι κέρια για να μπορούμε να μιλάμε για θέματα ισότητας, καθώς εκεί οι ισορροπίες που μπορεί να υπάρχουν μεταξύ των φύλων είναι πολύ σημαντικές. Άλλες ποιότητες φέρνουν οι γυναίκες σε συγκεκριμένα επαγγέλματα και στην εκπαίδευση, άλλες ποιότητες φέρνουν οι άντρες. Αυτά είναι πολύ σημαντικό να συνυπάρχουν για να υπάρχει εξέλιξη και βελτιστοποίηση σε όλους τους κλάδους και όλα τα θέματα που αντιμετωπίζουμε. Από αυτό που συζητάμε τώρα, μου έρχεται και η σκέψη ότι στην πραγματικότητα αυτά τα οποία είπες, η συναίσθηση, η κατανόηση, η συμπερίληψη, αυτά τελικά θα είναι τα πρώτα που θα πρέπει να διδάσκονται, ακόμα και για να προσελκύσουμε και κορίτσια, ας πούμε, σε πιο στερεοτυπικά ανδροκρατούμενα επαγγέλματα, αλλά προφανώς και για να γίνουν αποδεκτά και τα κορίτσια αυτά από τα αγόρια και μετά ενδεχομένως. Δηλαδή πρέπει να γυρίσουμε στα πάρα πολύ βασικά. Σε μια πιο συναισθηματική, διανοητική, ας πούμε, εσωτερική εκπαίδευση, η οποία η αλήθεια είναι ότι είμαστε μακριά από αυτήν και σε επίπεδο σχολείου και σε επίπεδο πανεπιστημίων και πρέπει να γίνει μάλλον και μια τέτοια δουλειά. Σίγουρα, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη εξέλιξη τεχνική, υπάρχει πολύ μεγάλη εξέλιξη γνωσιακή, οικονομική. Δεν είναι ότι μας λείπουν πολλά από αυτά για να Ναι, ναι, μπορέσουμε να χτίσουμε τεχνολογίες και. Παρ' όλα αυτά, όπως είπα και πριν, είναι μια πιο ολιστική προσέγγιση πλέον. Δηλαδή, ναι. χρειάζεται να συμμετέχουμε στη διαμόρφωση αποφάσεων, να έχουμε μια πιο διευρυμένη αντίληψη των κοινωνικών, πολιτικών, περιβαλλοντικών ζητημάτων που αντιμετωπίζουμε. Και εκεί πολλά στοιχεία τα οποία φέρνουν, ας πούμε από τη φύση μας ίσως κιόλας, Ναι, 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 φέρνουμε τα ναι, ναι, κορίτσια που έχουν να ναι. κάνουν με μια πιο διευρυμένη αντίληψη, έτσι, μια αυξημένη δημιουργικότητα, μια άλλη προσέγγιση στην επίλυση πιο σύνθετων προβλημάτων, που πλέον μιλάμε για σύνθετα και πολυδιάστατα προβλήματα, μια μεγαλύτερη ικανότητα προσαρμογής. Όλα αυτά είναι ποιότητες τα οποία δεν είναι απλά nice to have, είναι κέρυες για να μπορέσουμε πλέον να λύσουμε τα Ακριβώς. ζητήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε. Και σίγουρα αυτά μπορούν να αυξήσουν και τις ικανότητες και των αγοριών μέσα σε όλο αυτό. Οπότε πλέον αυτή είναι η μεταφορά των ικανοτήτων που, που έχουμε μάλλον και ως κορίτσια και γυναίκες, είναι πολύ σημαντικό να αναγνωριστούν και να αποτελέσουν και τη βάση πλέον για τον επαναπροσδιορισμό των αναγκών που υπάρχουν στο εκπαιδευτικό σύστημα. Σε σχέση με την εκπαίδευση, μπορείς, ας πούμε, να σκεφτείς ή να μοιραστείς από την εμπειρία σου αν υπήρχαν κάποιες καλές πρακτικές σε σχέση με πιο συμπεριληπτική γλώσσα, πιο συμπεριληπτική εκπαίδευση στα επαγγέλματα τα οποία κυρίως αφορούν, ας πούμε, όπως το αντιμετωπίζουμε κοινωνικά τους άντρες. Σε τι επίπεδο πιστεύεις ότι είμαστε και έναν-δύο τρόπους ώστε να μπορέσει να γίνει η εκπαίδευσή μας πιο συμπεριληπτική? Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν μπορώ να πω ότι
είμαστε στο επίπεδο εκείνο που μπορούμε να αισθανόμαστε Ναι, ναι. ικανοποίηση σε σχέση με όλα αυτά. Ούτως ή άλλως η κύρια προσπάθεια που βλέπω να γίνεται είναι στο να υπάρχει αυτή η ισότιμη συμμετοχή κοριτσιών και Ναι. αγοριών σε ζητήματα εκπαίδευση και επαγγελματικά. Δηλαδή είναι λίγο σαν να το έχουμε στρέψει όλο στα ποσοστά, δηλαδή πόσο είναι το ποσοστό των γυναικών και των ανδρών που συμμετέχει. Και χάνουμε κάπως και όλο το υπόλοιπο κομμάτι που έχει να κάνει με την πιο ποιοτική αποτίμηση της ουσιαστικής Η συμμετοχής ουσιαστική. Ναι, ναι. μέσα σε όλα αυτά. Επομένως, λαμβάνοντας υπόψη έτσι δυσκολίες που υπάρχουν σε αυτό, δεν μπορώ να πω ακόμα ότι είμαστε σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορώ να παραβλέψω και το γεγονός ότι συγκριτικά με τη γενιά της μαμάς μου, ας πούμε, υπάρχει μια εξέλιξη. Όσον αφορά το εκπαιδευτικό κομμάτι, ούτε εκεί, ας πούμε, τα ποσοστά, τουλάχιστον στη δική μου σχολή, ήταν ενθαρρυντικά, με την έννοια του ότι, για παράδειγμα, στα 200 άτομα που ήμασταν εισακτέα, περίπου οι 30 ήμασταν κορίτσια. Οπότε ήδη είναι ένα χαμηλό ποσοστό. Θεσμικά υπήρχε αυτό το θέμα της ισότητας, με την έννοια του ότι δεν αποκλείονταν κάποιο άτομο επειδή ήταν γυναίκα. Παρ' όλα αυτά, δεν υπήρχε όλη η προεργασία για να μπορέσουμε τα κορίτσια να αισθανθούμε ότι συμπεριλαμβανόμαστε με τον ίδιο τρόπο, με την έννοια του ότι ήδη από το σχολείο ακούγαμε ότι και εγώ ίδια είχα ακούσει το πού θα πας αυτή τη σχολή, είναι πολύ τεχνική, τα περισσότερα είναι αγόρια, πώς θα επιβιώσεις εκεί πέρα, οπότε δεν μου δημιουργούνταν το κίνητρο έτσι εύκολα να πω ότι ναι, πηγαίνω σε ένα περιβάλλον στο οποίο θα νιώσω ισότιμη, έτσι όπως είναι. Παρ' όλα αυτά, πάντα έτσι και εμείς τα κορίτσια αισθανόμαστε την ανάγκη να δημιουργήσουμε και εμείς, να ενδυναμωθούμε και να δημιουργήσουμε τις δικές μας έτσι κάπως ομάδες μέσα σε όλο αυτό για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε. Οπότε υπάρχει και το ζήτημα της γυναικείας ενδυνάμωσης μέσα σε όλο αυτό. Οπότε και από μόνες μας αναγκαστικά χρειάζεται να προσπαθήσουμε αρκετά. Η αλήθεια είναι ότι προσωπικά δεν μπορώ να πω ότι πέρα από συγκεκριμένες και μεμονωμένες περιπτώσεις καθηγητών στον εργασιακό χώρο συναδέλφων που είχαν έτσι κάποιες πιο στερεοτυπικές συμπεριφορές σε σχέση με τις γυναίκες και αυτό που φέρνουμε εμείς, όχι μόνο προς τις ικανότητες αλλά και τις διαφορετικές ποιότητες, υπήρχε έτσι μια προσπάθεια, μάλλον όχι προσπάθεια, υπήρχε η αίσθηση ότι συμμετέχουμε, ας πούμε, με τον ίδιο τρόπο. Παρ' όλα αυτά και αυτό μέχρι κάποιο επίπεδο. Δηλαδή, ό,τι είχε να κάνει έτσι με πιο διοικητικά, με θέσεις, ας πούμε, πιο υψηλές που λέμε διοίκηση και τα λοιπά, συνήθως εκεί ήταν άντρες Ναι. και αγόρια. Επομένως, αυτό σίγουρα αντανακλά και στο εκπαιδευτικό κομμάτι, με την έννοια του ότι ακόμα τα μαθήματα που υπάρχουν και όλο έτσι το εκπαιδευτικό πρόγραμμα εστιάζει κυρίως σε αυτές τις πιο τεχνικές θέσεις εργασίας που δεν σου δίνουν τη δυνατότητα να αναπτύξεις και άλλα κομμάτια που έχουν να κάνουν με τις συνεργασίες, με τη λήψη αποφάσεων, που επίσης είναι πολύ σημαντικά για την μετέπειτα πορεία. Επομένως, αυτό είναι ακριβώς που λείπει και αυτό είναι ακριβώς που θεωρώ εγώ ότι είναι πολύ σημαντικό να ληφθεί υπόψη τόσο στα μαθήματα ήδη στο σχολείο, αλλά και στο εκπαιδευτικό σύστημα των πανεπιστημίων, μια πιο ολιστική προσέγγιση, η οποία θα ξεφύγει από το καθαρά τεχνικό που απλά θα μαθαίνουμε, ας πούμε, όλα όσα χρειάζονται για να αναπτυχθούμε σε αυτό το κομμάτι. Αλλά θα αρχίσει ακόμα και το πώς τα μαθήματα, ας πούμε, πώς καταλήγουμε στο να μαθαίνουμε, χρειάζονται πιο hands-on μαθήματα, εργαστήρια, πιο συμμετοχικά, όπου θα βλέπουν λίγο και την κοινωνία πιο ολιστικά και τα ζητήματα που αντιμετωπίζουμε πιο ολιστικά. Δηλαδή, το ζήτημα, ας πούμε, της ισότητας των φύλων, εγώ δεν το
αντιμετώπισα ποτέ μέσα από ένα εργαστήριο, μέσα από ένα μάθημα, για να καταλάβω κιόλας τι σημαίνει αυτό πιο μετά, είτε στο πανεπιστήμιο είτε στην αγορά εργασίας. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό όχι μόνο για την ενδυνάμωση των κοριτσιών, αλλά και για την γνώση και αντίληψη των αγοριών σε σχέση με τα ζητήματα που αντιμετωπίζουμε εμείς τα κορίτσια. Δηλαδή είναι πολύ χαρακτηριστικό στις συζητήσεις, να πω αυτό και κλείνω, ακόμα και με φίλους μου που είναι θεωρητικά πιο ευαισθητοποιημένοι, όταν μιλάμε για ζητήματά μας και για το γεγονός ότι δεν αφορούν μόνο εμάς, αλλά αφορούν και εσάς και αφορούν και τα αγόρια, υπάρχει ένα πάγωμα και μια αίσθηση του εμείς δηλαδή τι να κάνουμε μέσα σε όλο αυτό. Δηλαδή δεν υπάρχει καν η αντίληψη ότι αφορά και τους ίδιους τους άντρες το ζήτημα της συμπερίληψης και της ισότητας. Είναι λίγο ένα θέμα πιο αφαιρετικό που αφορά την εργοδοσία ή το πανεπιστήμιο σε σχέση με τις αποφάσεις που θα πάρουν για το αν θα είναι 50-50, ας πούμε, οι γυναίκες και οι άντρες στις θέσεις εργασίας. Ιωάννα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάλυψες όλους τους τομείς. Με αυτή την κουβέντα τώρα δεν χρειάζεται να κάνουμε όλες τις ερωτήσεις, γιατί πραγματικά καλύψαμε σχεδόν όλα τα θέματα. Ένα τελευταίο μόνο, αν θες να μας πεις, τι πιστεύεις ότι η νεολαία, η επόμενη γενιά, ας πούμε, μπορεί να φέρει στα ζητήματα της ενσωμάτωσης και της ισότητας των φύλων? Αρχικά κρατάω έτσι πολύ ελπίδα, γιατί η αλήθεια είναι ότι χρειαζόμαστε ελπίδα έτσι και στους ζωφερούς καιρούς που ζούμε και με τις πολλαπλές κρίσεις στα πολλαπλά επίπεδα που βιώνουμε. Επομένως, θεωρώ αρχικά ότι είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε από τα κακό κείμενα και όλα τα βιώματα που έχουμε και σε προσωπικό επίπεδο, τόσο οι ίδιες οι γυναίκες και τα κορίτσια, δηλαδή όλα αυτά που έχουμε βιώσει ή και να μην τα έχουμε βιώσει, όλα αυτά που ακούμε από φίλες μας, να μπορέσουμε να μην μας φοβίζουν και να μας κρατάνε πίσω, αλλά να δούμε πώς θα τα αξιοποιήσουμε προς όφελός μας. Πώς, ας πούμε, οι επόμενες γενιές κοριτσιών και γυναικών δεν θα αντιμετωπίσουν τα ίδια ζητήματα που αντιμετωπίσαμε εμείς. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να μην θεωρούμε ότι είναι δικό μας πρόβλημα. Είναι ένα βαθιά συστημικό ζήτημα με πολλαπλά επίπεδα πολιτισμικά, κοινωνικά, ιστορικά που συμβάλλουν τις δυσκολίες που εμείς αντιμετωπίζουμε. Επομένως, χρειάζεται αυτά τα θέματα να τα ανοίγουμε, να τα επικοινωνούμε, όχι μόνο με τις υπόλοιπες φίλες μας και τις γυναίκες στον κλάδο μας, αλλά και με τους άντρες και με τα αγόρια, για να αντιληφθούν ότι φέρουν πολύ μεγάλο μερίδιο ευθύνης σε όλα αυτά τα ζητήματα, όχι με την έννοια των ενοχών και έτσι, των προβλημάτων, αλλά κυρίως με την έννοια της δράσης, ότι χρειάζεται γνώσης δράση. Και της δράσης και της, ακριβώς. Της συνολικής δράσης. Και από τις δύο πλευρές. Και να ξεφύγουμε κιόλας από το ζήτημα της προσωπικής και ατομικής ευθύνης, γιατί αυτό είναι σημαντικό για να ενδυναμωθούμε και να πούμε ότι δρούμε πάνω στα ζητήματα, αλλά είναι και πολιτικά τα ζητήματα αυτά, είναι και θεσμικά. Χρειάζονται πάρα πολλές αλλαγές που απαιτούνται να συμβούν και σε θεσμικό επίπεδο, σε ζητήματα εκπαιδευτικά και εργασίας, για να δημιουργήσουν το πλαίσιο στο οποίο θα μπορούμε κι εμείς στην πορεία να εξελιχθούμε ακόμα περισσότερο. Επομένως, δράση, διεκδίκηση και σίγουρα παραπάνω ενσυναίσθηση από όλους και όλα μας, για να καταλάβουμε ότι αυτά που βιώνουμε δεν τα βιώνουμε μόνο εμείς. Είναι τοπικά ζητήματα που όμως έχουν και παγκόσμια διάσταση, και να αντιληφθούμε σίγουρα ότι δεν είμαστε μόνες μας και μόνο μας σε όλα αυτά. Έχουμε άλλους ανθρώπους που και βιώνουν τα ίδια και θέλουν να φέρουν την αλλαγή, και υπάρχουν ήδη άνθρωποι που έχουν και γυναίκες που είναι και εμβληματικές και έχουν ήδη αποδείξει ότι μπορούμε να φέρουμε πολύ καλύτερες ποιότητες ζωής. Επομένως, να πατήσουμε και σε αυτά τα παραδείγματα και να τα αξιοποιήσουμε έτσι και για το μέλλον. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη Ευχαριστώ και εγώ πολύ για την όμορφη συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ.